Λοιπόν, θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε το πιο γρήγορο mod και πιο εύκολο mod που υπάρχει στην Ελλάδα. Θα χρειαστούμε ένα card reader της Hama, αν έχετε. Εγώ έχω αυτό. Μία μπαταρία 650 της Joytech και έναν ατμοποιητή και μια κολλητική ταινία. Παίρνουμε αυτά τα δύο και με λίγο κολλητική ταινία τυλίγουμε το ένα με το άλλο και έτοιμο το μοντάκι μας. Λοιπόν, περιμένω τις δικές σας προσπάθειες. Άντε και καλώς σας βρήκα, παιδιά, χωρίς πλάκα.